το burnout έχει πολλές πτυχές. Η δύναμη που είπες που έχουμε μέσα μας, αν το χτίσουμε, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Μπορείς και μόνος σου να κάνεις πράγματα και να βγεις από τη ρουτίνα την οποία έχεις χτίσει. Πραγματικά είμαστε πολύ πιο δυνατοί από όσο νομίζουμε. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του The Future Talks. Ελπίζουμε να έχετε μείνει μαζί μας μέχρι αυτό το επεισόδιο. Σήμερα θα μιλήσουμε για burnout, ένα θέμα που νομίζω λίγο ή πολύ όλοι το βιώνουμε. Είναι ένα θέμα που μας έχει ζητηθεί πάρα πολύ, οπότε είμαστε σήμερα εμείς οι τρεις να το συζητήσουμε, να αναλύσουμε τη σκέψη μας και μετά όταν ανέβει αυτό το επεισόδιο να μας πείτε κι εσείς τις δικές σας σκέψεις. Σήμερα μαζί μας έχουμε τη Χριστίνα που είναι στην ομάδα του marketing και έχουμε και την Παναγιώτα που είναι στην ομάδα του HR. Γεια. Εμπνεύστηκα και εγώ την Χριστίνα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε. Καλά είμαστε, Άρτεμις. Τέλεια. Πολύ χαίρομαι και λέω έτσι να ξεκινήσουμε δυναμικά με την πρώτη ερώτηση που θα ήθελα να ξεκινήσω με τη Χριστίνα και θα ήθελα, Χριστίνα, να μας πεις ποιο ήταν έτσι το πρώτο red flag που ένιωσες και σήμερα αναγνωρίζεις ότι ήταν ένα σημάδι του burnout, αλλά τότε ήσουν ακόμα λίγο δεν το είχες καταλάβει, γιατί το ζούσες. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ερώτηση για να ξεκινήσουμε αυτό το θέμα. Λοιπόν, ήτανε όταν, στα νιάτα μου λέει, όχι εντάξει, όταν δούλευα στην εστίαση, κλασική εστίαση, και το σώμα μου είχε αρχίσει, το σημάδι ήταν το σώμα, γιατί το σώμα σου μιλάει. Δεν ξέρω αν το ξέρατε, εγώ το συνειδητοποίησα. Ξύπναγα κουρασμένη, πήγαινα στη δουλειά, ήμουν κουρασμένη, ενώ κοιμόμουν 8 ώρα, έτσι. Φρόντιζα να κοιμάμαι 8 ώρα, εντάξει δεν έτρωγα όσο καλύτερα μπορούσα, αλλά έτρωγα ένα κανονικό γεύμα κομπλέ. Και κάθε φορά στη δουλειά ήμουνα όλο και χειρότερα μέρα με τη μέρα, που άρχισα και το συνειδητοποιούσα. Και απλά άρχισε το σώμα μου να με εγκαταλείπει κάπως. Δεν μπορούσα να ξυπνήσω, δεν ανοίγαν τα μάτια, πονούσε το κεφάλι μου, άρχισα να πέφτω μόνη μου σε μια μίνι κατάθλιψη, σε φάση που πάω τώρα, τι κάνω. Γιατί όλο αυτό σου λέγε, ένιωθα τουλάχιστον ότι μου έλεγε το σώμα μου πού πας, αφού δεν περνάς καλά. Γιατί. Και με τον καιρό προφανώς κουραζόμουν, οπότε έβγαινε κάπως έτσι βγήκε κάπως έτσι βασικά, σαν αποτέλεσμα σε μένα. Αυτό, το Χριστίνα μου, δεν προκάλεσε. είναι ένα red flag. Αυτό είναι κοπάδι. Η αλήθεια είναι ότι ερχόντουσαν έναν, εντάξει, δεν φταίω εγώ. Αυτό το προκάλεσε ότι ας πούμε δούλευες πολλές ώρες, ότι είχες πολλές ευθύνες πάνω σου. Τι ήταν περίπου αυτό που προκάλεσε και οδήγησε σε αυτή την επίδραση πάνω στο σώμα σου και στην ψυχολογία σου? Δεν μπορώ να πω ότι δούλευα παραπάνω, δούλευα 8 ώρα. Δεν έκανα το διάλειμμά μου, που σε κάποιους μπορεί να φανεί αστείο, θα μου πεις εσύ τι θες και διάλειμμα τώρα στο 8 ώρα ηρέμης. Όχι, παιδιά, είναι πολύ σημαντικό να κάνετε διάλειμμα. Και το δικαιούστε το διάλειμμα, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Αλλά δεν ήμουν εγώ χαρούμενη γιατί ένιωθα ότι η εξέλιξη της Χριστίνας πήγαινε πίσω. Οπότε, επειδή το μυαλό μου άργησε να το πάρει χαμπάρι, δεν το επεξεργάστηκα πολύ καλά, μάλλον το σώμα πήρε δράση και σου λέει, ξέρεις τι, κάνε κάτι άλλο, ξύπνα. Νομίζω αυτό ήταν η αλλαγή και απλά πέφταν σιγά σιγά το ένα μετά το άλλο, γιατί δεν ξέρω πώς λειτουργεί ακριβώς, αλλά έτσι το νιώσα εγώ σαν μεταβατικό. Οπότε burnout, γιατί νομίζω πολύ το έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι κάτι που μπορεί να πάθουμε, ας πούμε, μόνο από τη δουλειά ή από τις πολλές ώρες που δουλεύουμε. Δεν είναι απαραίτητα μόνο αυτό. Burnout μπορείς να πάθεις, ας πούμε, και όταν νιώσεις αυτό που είπε η Χριστίνα, ότι δεν εξελίσσεσαι σαν άνθρωπος, σαν εργαζόμενη ή δεν προσφέρεις κάτι. Οπότε το burnout έχει πολλές πτυχές. Παναγιώτα, θέλεις να μας πεις εσύ ποια αλλαγή παρατήρησες στην καθημερινότητά σου, στις συνήθειές σου, στις σχέσεις σου με τους φίλους σου, που ήταν αποτέλεσμα burnout και εξάντλησης? Ναι, εγώ ανήκω στην κατηγορία αυτή που ανέφερες τώρα, δηλαδή δεν μου έχει ακόμα προκύψει burnout από τον εργασιακό μου χώρο, οπότε
όλοι οι υπόλοιποι εξωτερικοί παράγοντες όχι σηματοδοτούν ότι αφορούν την δική μου έκρηξη του burnout. Εγώ όταν το βίωσα συναισθηματικά με την αποχή από τα πάντα. Δεν ήθελα να είμαι μάλλον ήθελα να είμαι μέρος μιας παρέας, να ενταχθώ κάπου, να μιλήσω, να πω, να γελάσω. Αλλά όταν εν τέλει βρισκόμουν σε μια παρέα, βρισκόμουν ε, σε μια συνάντηση, οπουδήποτε, εκεί ήμουνα εντελώς αμέτωχη. Δεν μπορούσα να προσφέρω, δεν μπορούσα να μιλήσω, δεν μπορούσα να γελάσω, δεν ήθελα να γελάσω. Δυσκολευόμουν να βρω κίνητρο για να πω ένα αστείο, να πω μια ιστορία, να μιλήσω για τη μέρα μου, γιατί θεωρούσα ότι δεν έκανα τίποτα ουσιαστικό. Οπότε χτύπησε πολύ στο ότι ξεκίνησα να απέχω από όλους και από όλα, γιατί καταλάβαινα ότι μετά δεν ήμουν ο εαυτός μου, δεν ήμουν το ίδιο δραστήρια που ήμουν πριν και δεν μπορούσα να προσφέρω στους φίλους μου αυτό που μπορεί να... και στην οικογένειά μου προφανώς, αυτό που μπορεί να έψαχνα και να έψαχναν και να αναζητούσαν και εκείνοι από μένα. Δηλαδή ένα χαρούμενο άνθρωπο, πολύ κοινωνικό, πολύ να προσφέρω, να δίνω στις συζητήσεις και στους ανθρώπους. Ξεκίνησα απλά να είμαι ένα κινητό on, που απλά πήγαινα από κατάσταση σε κατάσταση και από παρέα σε παρέα. Πιστεύεις άρχισες να το συνειδητοποιήσεις, γιατί νομίζω οι περισσότεροι αργούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι κάνουμε μηχανικά πράγματα. Αυτό που είπες δηλαδή το κινητό on, ουσιαστικά είναι ότι κάνεις μηχανικά πράγματα. Ξυπνάς, πας στη δουλειά, κάνεις τη δουλειά, γυρνάς, κάνεις ξέρω εγώ κάτι στο σπίτι, πέφτεις, κοιμάσαι και μπαίνεις σε αυτή τη λούπα τη ρουτίνα. Αλλά Μμμ. δεν το συνδυάζουμε με burnout, ούτε μερικές φορές το συνειδητοποιούμε. Σίγουρα, γιατί μπορείς να το συνδυάσεις με χίλια δυο άλλα πράγματα τα οποία μπορεί να σου συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή στη ζωή σου. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ένα είδος burnout, γιατί ακριβώς δεν μπορεί ο εγκέφαλός σου να λειτουργήσει όπως λειτουργούσε πριν, δηλαδή υπάρχει πρόβλημα. Ε, Σίγουρα μπορεί να πάρει περισσότερο χρόνο. Εγώ θεωρώ ότι χρειάστηκα περισσότερο χρόνο από ότι μπορεί να... τουλάχιστον για να το καταλάβω. Να συνειδητοποιήσω ότι όντως έχω πρόβλημα και ότι όντως χρειάζομαι να κοιτάξω τον εαυτό μου και όχι να εστιάσω στην κατάσταση, να εστιάσω στο ότι δεν είμαι ο εαυτός μου, να ψάξω να τον βρω πάλι από την αρχή, να ηρεμήσω και να ξεκινήσω. Μπορεί να πάρει περισσότερο χρόνο και να χρειάζεται περισσότερη βοήθεια και από τους εξωτερικούς παράγοντες, φίλους, οικογένεια, για να σου γνωστοποιήσουν ότι ξέρεις κάτι, ίσως κάτι να πηγαίνει λάθος. Παρ' όλα αυτά, όταν είσαι μόνος σου εισαγωγικά, εκείνη τη στιγμή, θα σου πάρει πολύ περισσότερο χρόνο να το συνειδητοποιήσεις και να μπορείς να λειτουργήσεις ανάλογα για να το ξεπεράσεις. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Δηλαδή, το να βρει κάποιο τη δύναμη και να μιλήσει για αυτό το πράγμα, να μην νιώθει ντροπή, ας πούμε, ή κάτι τέτοιο, να μιλήσει σε κάποιο οικείο του πρόσωπο για να μπορέσει να τον σηκώσει και να τον βγάλει από αυτή τη Μμμ. λούπα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που οι περισσότεροι ίσως δεν κάνουν σαν βήμα. Γιατί εκείνη την ώρα δεν έχει τη δύναμη να το κάνεις. Μπορεί να σου έρθει, γιατί όλοι έχουμε μια εσωτερική δύναμη μέσα μας και να το κάνεις μόνος σου. Ε, αλλά το ιδανικό θα ήταν αυτό που είπες. Δηλαδή, πριν Μμ. φτάσεις σε αυτό το σημείο, να μπορέσεις να μιλήσεις σε κάποιον. Ναι, ή Αυτό. και να έχεις ανθρώπους που να σε κινητροδοτήσουν για να έρθουν εκείνοι να σου πούνε, ξέρεις κάτι, αναγνωρίζω ότι δεν είσαι αυτός τελευταία. Να σου χτυπήσουν λίγο εκείνη το καμπανάκι πριν φτάσεις στο χειρότερο και πεις ότι τώρα δεν ξέρω από πού να τα μαζέψω. Ναι, ναι, Γιατί υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. ναι. Να αναγνωρίζουν την κατάσταση και να λειτουργούν υποστηρικτικά. Ισχύει αυτό. Εσύ, Χριστίνα, ποια πιστεύεις ήταν η στιγμή που είπες «Όπα, κάτι πρέπει να αλλάξει τώρα». Ήταν μια κουβέντα, ένα γεγονός, Η αλήθεια είναι σε κάτι... εμένα λειτουργήσε αυτό το πράγμα, δηλαδή με την τότε σχέση μου που είχαμε κιόλας ξεκινήσει. Στην ουσία, απλά είχε και καραντίνα μέσα, είχαν πέσει όλα μαζί και έπρεπε να κάτσω 15 μέρες λόγω COVID. Ναι, ήταν οι καλύτερες 15 μέρες, παίζει να ήταν που απλά συνειδητοποίησα ότι ξέρεις τι.
κάπου εδώ αρχίζει και αλλάζει η ζωή σου, πρέπει να την αλλάξεις. Που σε αυτό το κομμάτι να πω ότι είναι πολύ βοηθητικό να έχεις κάποιον να είναι δίπλα σου, να σου συμπαρασταθεί, να σε βοηθήσει να βγεις από αυτό, αλλά επειδή δεν είμαστε όλοι στην ίδια φάση και δεν χρειαζόμαστε όλοι κάποιον απαραίτητα, γιατί είναι αυτή και η δύναμη που είπες που έχουμε μέσα μας, που αν το χτίσεις αυτό, γιατί πολλοί κόσμος δεν το έχει, αν το χτίσουμε μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Που είναι κάτι που προσπαθώ και εγώ να μάθω για μένα, ακόμα και σήμερα, ξέρω, γιατί και τότε χρειάστηκαν τα λόγια να μου πούνε ότι ξέρεις τι, αυτό δεν είσαι χαρούμενη. Φύγε, άλλαξε. Και όντως το έκανα. Δηλαδή, μετά γύρισα, δούλεψα μισό μήνα. Ήταν ο τελευταίος μήνας, ήμουνα το μόνο χαρούμενο άτομο εκεί μέσα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ένιωθα πρώτη φορά τέτοια ικανοποίηση που ξέρεις τι, έχεις ένα μήνα διορία, φεύγω. Χωρίς να έχω κακία με τον άνθρωπο ή οτιδήποτε. Απλά ένιωθα τόσο πιεσμένη εγώ σαν Χριστίνα, ότι καταπιεζόμουν και ότι δεν ήμουν εαυτός μου. Δεν ήταν αυτό που λες και εσύ, Παναγιώτα, ότι δεν ήμουν εγώ αυτή. Και ήξερα ότι μπορούσα να δώσω παραπάνω και ότι μπορώ να έχω παραπάνω. Οπότε κάπου εκεί ήταν που άλλαξε όλο αυτό. Αλλά και θα τονίσω ότι και να μην έχεις άτομο, γιατί είναι πολύ δύσκολο, ναι, αλλά πραγματικά είμαστε πολύ πιο δυνατοί από όσο νομίζουμε και είναι θα νιώσεις πολύ όμορφα μετά. Δηλαδή, αν το κάνεις, θα μιλήσω για μένα βασικά, ότι το κάνω σε μικρά πράγματα σήμερα, το ότι ξέρεις τι, βαριέμαι να πάω το σκυλοβόλτα, αλλά θα σηκωθώ να τον πάω. Αυτά τα μικρά που χτίζουν μια δυναμικότητα μέσα σου, μια σιγουριά, μια αυτοπεποίθηση, πάνω όλα αυτά αρχίσεις και τα βάζεις σε μια σειρά. Δεν χρειάζεσαι κανένα. Και στην τελική, απ' τη μία δεν είναι καλό να στηριζόμαστε στους άλλους για την εξέλιξη τη δική μας, γιατί αν εμείς δεν δράσουμε, ό,τι και να σου πει ο άλλος, η μαμά σου, η οικογένειά σου, ο μπαμπά σου, η φίλη σου, το αγόρι σου, η κοπέλα σου αντίστοιχα, δεν πρόκειται να κάνεις εσύ κάτι. Δηλαδή, είναι στη δική σου κινητήριος δύναμη το να δράσεις και να κάνεις κάτι για να αλλάξεις εσύ. Ναι. Είναι αυτή η αλλαγή στο mindset. Δηλαδή, αυτό που λέμε να το πάρεις απόφαση, είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Και δεν είναι τόσο δύσκολο μερικές φορές να πάρεις μια απόφαση, γιατί τείνουμε να περιπλέκουμε πολύ περισσότερο τα πράγματα, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο περίπλοκα. Δηλαδή, πρέπει να το δεις από μια άλλη οπτική. Το πιο Και αυτό, δύσκολο είναι να καταλάβεις ότι έχεις όντως το πρόβλημα. Δηλαδή να συνειδητοποιήσεις ότι όντως έχεις αλλάξει, ότι όντως έχει πειράσει αυτή η κατάσταση. Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Από εκεί και πέρα, όντως πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος, έχει μια τεράστια δύναμη μέσα του και μπορεί να ξεπεράσει οτιδήποτε εμπόδιο. Επίσης πιστεύω ότι για κάποιο λόγο έρχονται όλα τα εμπόδια. Υπάρχει λόγος, ξέρουν ότι μπορείς να το... Όχι ξέρουν, μπορείς να τα διαχειριστείς και να τα αντιμετωπίσεις. Οπότε σε κάθε περίπτωση είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσεις που έχεις έλλειψη, τι σου συμβαίνει και από εκεί και πέρα να κάνεις το καλύτερο δυνατό που μπορείς για να γυρίσεις πίσω στον εαυτό σου, back to reality. ναι. Ναι. Εσύ, Παναγιώτα, ποια ήταν, ας πούμε, σαν στρατηγική, όχι στρατηγική ακριβώς, σαν πράξη που έκανες, ας πούμε, για να βγεις από αυτό? Εγώ το πήγα λίγο πολύ εγωιστικά. Το πήγα να με κακομάθω. Να κάνω πράγματα καθαρά και μόνο για μένα. Πράγματα που μπορεί να ήθελα και να περίμενα κάθε φορά να έχω έναν άνθρωπο, δηλαδή έναν φίλο, μια φίλη, οτιδήποτε. Λέω, όχι, θα το κάνω εγώ για μένα τώρα, που μπορώ, γιατί μπορεί να ήταν η φάση που μπορούσα. Και όντως σε ξεκουνάει, δηλαδή μπορεί να μην είναι κάτι τρομερό, είναι ακόμα και ένας καφές που θα βγεις να πιείς μόνος σου, δηλαδή να πας να πάρεις ένα καφέ. Πράγματα που θα σου δείξουν ότι ότι δεν είναι όπως θα νόμιζες μέχρι τώρα. Μπορείς και μόνος σου να κάνεις πράγματα και να βγεις από τη ρουτίνα την οποία έχεις χτίσει. Γιατί όντως μετά από ένα σημείο και μετά χτίζεις μια ρουτίνα. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά. Έχει μάθει ο οργανισμός σου σε ένα συγκεκριμένο pattern και πηγαίνεις με αυτό. Οπότε εκείνη τη στιγμή που θα σπάσεις εσύ αυτή τη λούπα και θα ξεκινήσεις να κάνεις κάτι διαφορετικό, κάτι που εσένα σε γεμίζει, σου δίνει αυτόματα ενέργεια να κάνεις περισσότερα πράγματα. Να κυνηγήσεις περισσότερα πράγματα, να δεις περισσότερα πράγματα. Και αυτό είναι η μαγεία. Ότι είμαστε πολύ μικροί σε αυτόν τον κόσμο, οπότε όταν ξεκινήσεις να βγαίνεις λίγο από τα νερά σου, ανακαλύπτεις όντως
πόσο ακόμα πιο μικροί είμαστε σε αυτόν τον κόσμο και τι πρέπει να ξεκινήσεις και να βρεις. Και εγώ η αλήθεια είναι όταν έπαθα πρώτη φορά burnout που δεν ήταν από δουλειά, ήταν από συναίσθημα το ότι δεν προσέχω τον εαυτό μου και ότι δεν κάνω πράγματα που πραγματικά θέλω, ήταν αυτό ακριβώς. Το να κάνω πράγματα μόνη μου και να μην στηρίζομαι σε άλλους. Το οποίο δεν είναι αυτονόητο. Είναι δύσκολο. Θέλει πάρα πολύ ψυχική δύναμη για να το κάνεις. Αλλά όταν πατήσεις το πόδι σου πέρα από αυτή τη γραμμή, μετά τελείωσε. Όλα είναι εύκολα και δυνατά να γίνουν. Καλέ, μετά κατακτάς τον κόσμο, δεν χρειάζεσαι τίποτα άλλο. Αυτό. Ναι, ναι, ναι. Και παρόλο που λες ότι, που είπαμε και πριν, ας πούμε, ότι έναν άνθρωπο να μας στηρίξει, να μας σηκώσει και αυτά, παρόλα αυτά, ο εαυτός μας είναι αυτός που εν τέλει θα μας σηκώσει, είναι αυτό που είπε και η Χριστίνα, και θα μας βγάλει από αυτό. Γιατί είναι και λίγο μια δουλειά εσωτερική με τον εαυτό σου, το burnout. Να δεις, ρε παιδί μου, ότι τι δεν κάνω σωστά για εμένα, γιατί δεν με προσέχω, γιατί το κάνω αυτό, γιατί με έχω αφήσει, ας πούμε. Τι να κάνω για να με προσέξω, γιατί στην τελική εγώ και ο εαυτός μου είμαστε. Μμμ. Αυτό, εξάλλου, ο εαυτός σου ξέρει τι είναι αυτό που χρειάζεσαι πραγματικά για να σε ταρακουνήσει και να σου πει, ξέρεις κάτι, ζήσε λίγο, γιατί δεν. Εσύ, Χριστίνα, τι ήταν αυτό που άλλαξες ή έθεσες, ας πούμε, κάποια όρια στη δουλειά σου, στην καθημερινότητά σου για να βγεις από αυτό? Άλλαξα δουλειά, χωρίς να έχω βρει άλλη, γιατί συνήθως υπάρχει και αυτό ότι ξέρεις τι, βρες μια δουλειά πριν φύγεις από κάπου. Όχι. Αν δεν είμαι καλά στην υγεία μου και δεν είμαι καλά ψυχολογικά, δεν θα περιμένω να βρω άλλη δουλειά. Ήμουν σε αυτή την καλή πλευρά, θα το πω, που μπορούσα να επιστρέψω στο σπίτι των γονιών μου, να κάνω μια μικρή παύση στα έξοδά μου στην ουσία και να ξαναρχίσω την αρχή. Μ' άρεσε? Όχι, γιατί ξαφνικά έπρεπε να στηριχτώ στους δικούς μου, έπρεπε να ξαναεπιστρέψω σε μια συνήθεια που ξαφνικά είχα λίγο ανεξαρτοποιηθεί, είχα βγει αυτό, αλλά ήταν κάτι που έκανε καλό στην υγεία μου και ήταν κάτι το οποίο δεν θα το συζήταγα. Και άρχισα και πολύ να το κάνω και με άλλες δουλειές πριν από αυτό. Οπότε, σαν πρώτο βήμα, έφυγα από την κατάσταση στην οποία με έκανε να νιώθω χάλια. Οπότε, κάπως έτσι ξεκίνησε η αλλαγή. Δεν λέω ότι τα πιάνω γρήγορα, γιατί έχω ξαναμπλέξει σε κατάσταση αντίστοιχη, αλλά είχα την εμπειρία, να το πω, και έφυγα λίγο πιο γρήγορα. Οπότε, μετά πάμε και στα red flags που πρέπει να προσέχεις και μπλα μπλα μπλα. Οπότε αυτό θα έλεγα σαν κίνηση. Νομίζω και αυτό είναι, δεν ξέρω αν είναι, δεν θα το έλεγα ταμπού ακριβώς, αλλά δυσκολία σήμερα κάποιος να αφήσει τη μια δουλειά και να μένει χωρίς δουλειά. Γιατί αν μένει μόνος του κάπου μακριά, ας πούμε, από τους γονείς του ή κάπου που δεν έχει να μείνει και να μην πληρώνει νίκη και όλα τα σχετικά, ε, εκεί είναι το δύσκολο κομμάτι και εκεί είναι που επιβαρύνεται και η ψυχική σου υγεία και λες πώς θα φύγω, έχω όλα αυτά να τρέχουν από πίσω μου. Οπότε, Χριστίνα, εσύ τι θα έδινες έτσι σαν συμβουλή διαχείρισης και ακόμη καλύτερα πρόληψης του burnout, δηλαδή σε κάποιον που είναι στα πρόθυρα, που νιώθει ότι θα το πάθω. Κάντε ένα break. Τι σημαίνει αυτό? Πάρτε 1-2 μέρες άδεια, κολλήστε σε ένα σουκού και φύγετε. Δεν έχετε λεφτά? Πάτε σε ένα πάρκο. Ξυπνήστε το πρωί, απολαύστε τη μέρα, πάτε κάπου να είναι ήσυχα. Δεν ξέρω τι βοηθάει τον καθένα. Τώρα μιλάω για μια περιγραφή δική μου που την έκανα πρόσφατα γιατί ήμουνα κάπως στα όρια. Βοήθησε πάρα πολύ και απλά έφυγα, πήγα στη φύση, γύρισα χωριά, γύρισα ήσυχους τόπους, είδα ομίχλη, είδα γαϊδουράκια, είδα γελαδίτσες, μίλησα μαζί τους. Πολύ ωραία εμπειρία, να το κάνετε. Αλλά ήταν ό,τι καλύτερο έχω κάνει και επειδή συνήθως αμελούμε το να κοιτάξουμε τον εαυτό μας και τι μας κάνει, τι θέλω εγώ αυτή τη στιγμή που νιώθω έτσι. Και λέμε, έλα μωρέ, τώρα τι θα πάω να χαλάσω λεφτά ή δεν θα χαλάσω λεφτά, να βγω τώρα έξω, τι θα κερδίσω. Είναι από τα μικρά πράγματα που λέγαμε στην αρχή, ότι από τα μικρά πράγματα είναι που ο οργανισμός θα κρατηθεί και θα πει μπορείς λίγο ακόμα. Αν δηλαδή δεν μπορείς να φύγεις από τη δουλειά και υπάρχει κάποιο όριο ή έχεις κάποιες υποχρεώσεις που τρέχουν κτλ. Κάντε ένα break. Το πιο βασικό. Αν προφανώς δεν μπορείς και όλο αυτό το burnout στο δημιουργεί η δουλειά, απλά βρες σιγά σιγά άλλη δουλειά.
Οπότε αυτό, εγώ θα έλεγα επαφή με τη φύση. Νομίζω πιάνει τους περισσότερους ανθρώπους, το να μείνεις μόνος σου, να ηρεμήσεις, να διάσεις το κεφάλι σου, να μην έχεις τα ding του κινητού, τηλέφωνα, υποχρεώσεις, email, δουλειά, όλα αυτά. Αφήστε τα στην άκρη και απλά απολαύστε λίγο την ηρεμία στη φύση. Τέλειο αυτό. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε και πιο συχνά. Μακάρι. Εσύ, Παναγιώτα, τι συμβουλή θα έδινες? Εντάξει, σίγουρα η φύση που ανέφερε και η Χριστίνα είναι ένας πολύ βασικός παράγοντας, γιατί σου δίνει άλλον αέρα αρχικά. Αναπνέεις κάτι διαφορετικό και σου δίνει καύσιμο, θα πω έτσι, για τα επόμενα σου βήματα. Παρ' όλα αυτά, επειδή ακριβώς οι παράγοντες που καθορίζουν το burnout, που μπορεί να έχει δημιουργηθεί το burnout, μπορεί να είναι ποικίλοι, εγώ θα πω αρχικά μια αποστασιοποίηση από αυτό το πράγμα, όσο μπορεί ο καθένας. Προσπαθεί λίγο να το δει από μια τρίτη οπτική γωνία, να αναγνωρίσει την κατάσταση την οποία τον έχει φέρει μέχρι εκεί και να μπορεί να κάνει τα επόμενα βήματα. Αλλά από εκεί και πέρα, αυτό, μικρά διαλύματα. Δηλαδή, ακόμα αν είναι και η δουλειά, μην ξεχνάμε ότι είναι 8 ώρες μέσα στην ημέρα. Μετά, μην την φέρεις στο σπίτι. Προσπάθησε να μην το φέρεις στο σπίτι. Προσπάθησε όταν θα γυρίσεις στο σπίτι να πεις θα πάω μια βόλτα. Τώρα Χριστούγεννα έρχονται, πήγαινε να δεις το όνομα του δέντρο. Δεν ξέρω, δηλαδή υπάρχουν τόσες πολλές ευκαιρίες που δίνονται, τόσες πολλές δραστηριότητες που παρέχονται από οργανισμούς, από κέντρα, που με ένα πολύ μικρό κόστος ή ακόμα και δωρεάν, δηλαδή αν πας μια βόλτα στο πάρκο, σου δίνουν μια πολύ μεγάλη αλλαγή στην καθημερινότητα. Που αυτό χρειάζεσαι. Απλά να σε ταρακουνείς, να καταλάβεις ότι δεν είναι μόνο η δουλειά, δεν είναι δουλειά σπίτι, σπίτι δουλειά. Και από εκεί και πέρα τα βρίσκεις. Πολύ ωραία. Και εγώ έτσι κλείνοντας, μία συμβουλή που θα ήθελα να δώσω είναι βασικά ένα ρεζουμέ από αυτά που είπατε, κορίτσια. Δηλαδή, επαφή με τη φύση, μία αποστασιοποίηση. Μην φοβάσαι να κάνεις πράγματα μόνος σου, γιατί είναι πολύ απελευθερωτικό να κάνεις δουλειά με τον εαυτό σου και να δεις που έχεις κάνει εσύ λάθος, να τα αναγνωρίζεις, να δεις πώς μπορείς να τα διορθώσεις. Οπότε είναι πολύ βοηθητικό το να μένεις εσύ και η σκέψη σου, να πηγαίνεις για ένα περίπατο, να ακούς μια μουσική που σου αρέσει. Ε, και αυτό, να εστιάσεις σε μικρά πράγματα που σου δίνουν χαρά. Και σιγά σιγά αυτά θα μεγαλώσουν και θα βρεις τον τρόπο και τον δρόμο να το ακολουθήσεις και να γίνουν αυτά η καθημερινότητά σου και η ρουτίνα σου. Οπότε κάπου εδώ τελειώνει και αυτό το podcast. Ολοκληρώθηκε με θέμα burnout. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσια, που ήσασταν μαζί μας, που κάναμε έτσι αυτή την επικοδομητική συζήτηση. Περιμένουμε και από εσάς που μας ακούτε σχόλια, σκέψεις σχετικά με αυτό το θέμα. Αυτά από μας. Σας αφήνουμε. Σας περιμένουμε την επόμενη εβδομάδα στο επόμενο podcast. Και φιλάκια πολλά. Ευχαριστούμε. Γεια! Γεια σε όλη τον κόσμο, σε όσους μας ακούνε από κάθε πλευρά του κόσμου, σε όλη την Ελλάδα. Στην Τελεμαΐδα είχαμε την Παναγιώτα, ας πούμε, και την Νίκη. Γεια σου, Παναγιώτα και Νίκη, επιτέλους. Λοιπόν, δεν μου άρεσε καθόλου. Ήταν πολύ σύντομη. Καλησπέρα, σαν το Bob Σουγκαράκι που κάνει έτσι. Καλησπέρα. Ψυχραιμία. Μπορεί να ήταν η δυσκολία του να με. Ωραίο. Κάτσε, σας έχασα αυτό εδώ είναι. Είχε σκέψει Παναγιώτα και ήταν έτσι. Θυμήσου, ποιο τραγούδι του Παντελίδη σου έχει κολλήσει? Ξέρεις αυτό που λέει... Δυναμία, σώμα μου βιασμένο, ίσως ήσουν η μία. Το τηλέφωνο σηκώνω να σου πω πόσο μόνη νιώθω.